Γεια σας! Καλώς ήλθατε στο κανάλι Homemade. Σήμερα θα σας φτιάξω ένα νόστιμο φαγητό που τα αγαπάνε, φαντάζομαι, μικροί και μεγάλοι. Δεν είναι άλλο από το αγαπημένο παστίτσιο. Ξεκινάμε με τα μακαρόνια. Βάζουμε αρκετό νερό στην κατσαρόλα, αλάτι και ανάβουμε τη φωτιά. Περιμένουμε να ζεσταθεί το νερό για να ρίξουμε τα μακαρόνια. Το νερό μας έβρασε και ρίχνουμε μέσα τα μακαρόνια. Εγώ τα σπάνω στη μέση. Και τα βράζουμε περίπου 10 λεπτά, ώσπου να μαλακώσουν. Να δούμε για τα μακαρόνια, πρέπει να έβρασαν. Μετά από περίπου 10 λεπτά είναι έτοιμα για να τα στραγγίξουμε. Τα ξαναβάζουμε πάλι στην κατσαρόλα και ετοιμάζουμε το κιμά. Βάζουμε λίγο λάδι στο σκεύος μας. Ωραία. Βάζουμε ένα κρεμμύδι. Μαραίνουμε το κρεμμύδι μας ώσπου να γυαλίσει, όχι να αρπάξει, λίγο να γυαλίσει, να μαραθεί. 2-3 λεπτά θέλει, θέλει παραπάνω. Το κρεμμύδι μας μαράθηκε και ρίχνουμε το κιμά. Το σπάμε για να μην κάνει κόμπους χοντρό. Όπως είπαμε, το σπάνω καλά και το σοτάρουμε ώσπου να αλλάξει χρώμα, να μην είναι κόκκινο. Ο κιμάς μας έχει σοταριστεί αρκετά, περίπου 5 λεπτά όπως είπαμε, και ρίχνουμε την ντομάτα μας. Ανακατεύουμε. Εδώ έχω ένα κουταλάκι πάπρικα. Μαζί με την ντομάτα το γερνάμε. Η πάπρικα δίνει χρώμα αλλά και νοστιμιά. Δεν βιαζόμαστε. Περιμένουμε ο κιμάς να ρουφήξει όλη την ντομάτα. Μία κουταλίτσα μαύρο πιπέρι. Μισή κουταλίτσα μπαχάρι. Και μισή κουταλίτσα βάζουμε εδώ καυτερό. Όπως το λέμε εμείς, μπούκουβο. Ανακατεύουμε καλά. Περιμένουμε να πιει όλα τα υγρά για να είναι έτοιμος ο κιμάς.
τώρα θα βάλουμε και το αλατάκι. Μια κουταλίτσα. Ο κιμάς μας έχει ετοιμαστεί. Αφήνουμε και αυτό στην άκρη και ετοιμάζουμε την κρέμα. Βάζουμε το βούτυρο. Και ρίχνουμε όλο μαζί το αλεύρι. Και το ανακατεύουμε για 2-3 λεπτά και μετά θα ρίξουμε το γάλα. Και ρίχνουμε το γάλα. Ρίχνω και ανακατεύω. Και ρίχνω και το υπόλοιπο. Ανάβουμε πάλι τη φωτιά μας και ανακατεύουμε ώσπου να πήξει κρέμα. Το γάλα, όπως είδατε, το έριξα με σβηστή τη φωτιά για να μην σγροβαλιάσει. Γιατί άμα είναι πάνω στη φωτιά μπορεί να μας πιάνει κόμπους. Αυτό είναι μια ευκολία. Η κρέμα μας είναι έτοιμη, έχει πήξει και σβήνουμε τη φωτιά. Βάζουμε στην κρέμα μας λίγο το αλατάκι, μια πρέζα. Λίγο μοσχοκάριδο. Χτυπάμε 2 αυγά. Λίγο να κρυώσει η κρέμα μας για να ρίξουμε τα αυγά. Ανακατεύουμε καλά. Εδώ σε αυτά τα μακαρόνια όλα θα ρίξω λίγες κουταλιές από την κρέμα μας. Φτάνει. Και τα ανακατεύουμε να πάει παντού. Και βάζουμε τα μισά μακαρόνια στο ταψάκι μας. Στρώνουμε τα μισά από κάτω. Εδώ έχω το κασέρι μας και βάζω το μισό. Τα μακαρόνια από πάνω. Ωραία. Και τώρα βάλουμε το κιμά. Έτσι, να πάει παντού.
Το στρώνουμε καλά. Να έχει παντού κύμα. Ωραία. Και ρίχνουμε τα υπόλοιπα μακαρόνια. Στρώμε και αυτά. Βάζουμε και το υπόλοιπο. Και ρίχνουμε και λίγο μέσα στην κρέμα. Και ρίχνουμε την κρέμα πάνω από τα μακαρόνια. Και είναι έτοιμο για το φούρνο. Όπως βλέπετε, μετά από περίπου 1 ώρα, το παστίτσιο μας είναι έτοιμο. Έχει πάρει πάρα πολύ ωραίο χρυσοκόκκινο χρώμα. Το αφήσαμε για λίγο έξω, για να μπορούμε να το κόψουμε. Όπως βλέπετε, τώρα ήρθε η ώρα της δοκιμής. Απογειώνεται η γεύση. Πάρα πολύ νόστιμο. Αν κρυώσει λίγο ακόμη, θα κόβεται ακόμα καλύτερα. Γιατί όπως βλέπετε είναι ακόμα ζεστό. Υπέροχη γεύση. Σας εύχομαι καλή επιτυχία.